Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μεζεδάκι με μανιτάρια, vegan, έτσι. Δεν θα έχει κρέας, όμως πιστέψτε με ότι είναι σαν να έχει. Το μανιτάρι, ξέρετε, φέρνει πάρα πολύ στη γεύση του κρέατος. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε ελαιόλαδο, ίσα να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού, περίπου 100 γραμμάρια δηλαδή. Έτσι, θα βάλουμε ένα ξερό κρεμμύδι, πέντε-έξι σκελίδες σκόρδο κομμένες σε φέτες, 3-4 φρέσκα κρεμμυδάκια κομμένα σε ροδέλες και ξεκινάμε σοτάρισμα. Περιμένουμε να σοταριστούν καλά. Ανακατεύουμε. Μέχρι να σοταριστούν καλά, εγώ έχω κόψει 500 γραμμάρια μανιτάρια φρέσκα. Πάμε να σας δείξω. Τα καθαρίζουμε λιγάκι. Από τη μέσα μεριά, βλέπετε, κάνουμε αυτό το πράγμα. Να βγάλουμε την εξωτερική επέτσα. Δεν είναι τίποτα, είναι εύκολο. Μην προσπαθήσετε ανάποδα, δεν πρόκειται να σας γίνει. Εντάξει. Θα κόψουμε αυτό και στα 4. Να σας το δείξω άλλη μια φορά. Βλέπετε. Καθαρίζουμε την πέτσα. Θέλουμε να πάρουν ένα ωραίο χρυσό χρώμα. Εφόσον έχουν σοταριστεί, θα ρίξουμε 10 ντοματίνια κομμένα στη μέση. Μισό κιλό μανιτάρια κομμένο στα 4 και καθαρισμένο όπως σας έδειξα πριν. Λίγο αλάτι. Μην το παρακάνετε, γιατί τα μανιτάρια είναι σαν σφουγγάρι και ρουφάνε πολύ το αλάτι εύκολα. Πιπέρι. Ανακατεύουμε. Λίγο νερό. Ένα ποτηράκι του κρασιού θα μας βοηθήσει να μαραθώνει τα μανιτάρια. Θα βάλουμε λίγο πελτέ για να δώσουμε χρώμα και νοστιμιά.
Θα αφήσουμε να πιει την υγρασία όλη. Εφόσον έχει πιει όλη την υγρασία, βλέπετε έχει αρχίσει και τηγανίζεται πλέον. Θα ρίξουμε λίγο μαϊντανό, μην τον φοβάστε, είναι ουδέτερος, θα δώσει χρώμα. Και θα σβήσουμε τη φωτιά μας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για σερβίρισμα. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Πιστέψτε με, είναι πεντανόστιμο, είναι ωραίος μεζές, ακόμα και για κρασάκι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Εμείς θα τα πούμε πάλι σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!